πατέρας μου ασχολείται με τη μαριονέτα από το 1960, που ήταν πιτσιρικάς των 16-17 χρονών. Μπήκε μέσα σε ένα θέατρο μαριονέτας, είδε μια παράσταση και από τότε κόλλησε. Είναι αυτό που λέμε κόλλησε. Για κάποια χρόνια έφυγε, ξαναγύρισε, ξαναγύρισε, δούλευε, έκανε, έδειχνε, μέχρι που δεν άντεξε και το 1978 τα παράτησε όλα και έφτιαξε το θέατρο μαριονέτας Γκότσι. Ναι. Και με εκνεύριζε που με είχαν μόνο για να ανοιγοκλίνω την αυλαία. Λοιπόν, και καθόμουν και τους κοιτούσα για απλά ανοιγόκλεινα την αυλαία και τους ζάλιζα πότε θα παίξω και πότε θα παίξω. Οπότε αναγκαστικά ο πατέρας μου, όταν έφτασα σε ένα ύψος κατάλληλο ώστε να μπορώ να περάσω τα χέρια μου πάνω από το σκηνικό και να μπορώ να παίζω, άρχισα να παίζω κάποιες εύκολες μαριονέτες, κάποια ζωάκια που δεν είχαν κίνηση στα πόδια κλπ. Άρα ο μπαμπάς περίμενε να ψηλώσεις, έτσι. Άρα ήταν το ύψος κριτήριο και τίποτε άλλο, όχι η τεχνική. Όχι, το οικονομικό, η αλήθεια είναι ότι δεν το σκέφτηκα ποτέ. Δηλαδή για το προστοζήν. Βέβαια δεν είχα και ποτέ φτάσει σε σημείο να μην έχω για προστοζήν. Ναι. Ώστε να φτάσω σε ένα διέξοδο και να πω πρέπει να διαλέξω την τέχνη, αυτό που αγαπάω ή το προστοζήν. Δεν έφτασα ποτέ σε αυτό το σημείο. Αλλά δεν ήταν και ποτέ το οικονομικό το κριτήριο. Αυτή η αγάπη ήρθε με τα χρόνια, δηλαδή μετά τα 24-25. Ναι. Ήρθε η πραγματική αγάπη για την τέχνη. Όταν είχα πραγματικά μόνος μου τα ενία της μαριονέτας, όταν άρχισα να μπαίνω στο εργαστήριο και να κατασκευάζω μόνος μου τα έργα που θα βγουν στη σεζόν, και όταν άρχισα να το έχω σαν δικό μου κομμάτι, ένα κομμάτι του εαυτού μου, τότε άρχισε η πραγματική αγάπη για αυτή την τέχνη. Η μαριονέτα είναι ένα είδος. Είναι η κούκλα με τις κλωστές. String puppet, όπως είναι στα αγγλικά. Υπάρχουν διάφορα είδη. Υπάρχει η γαντόκουκλα, η οποία είναι που μπαίνει στο χέρι. Λοιπόν, υπάρχει η μαρότα. Κούκλα μαρότα, η οποία είναι με σίδερα στα χέρια και στα πόδια και κουνάς με τα σίδερα τα χέρια και τα πόδια της κούκλας, αυτό που είναι άνθρωπος και κούκλα μαζί. Ναι. Η μαριονέτα είναι αυτή η κούκλα με τις κλωστές, η οποία κινείται από ψηλά. Δηλαδή ο καλλιτέχνης πρέπει να είναι πιο ψηλά από τη μαριονέτα, από την κούκλα. Και έχει και τις περισσότερες δυνατότητες κίνησης αυτή η μαριονέτα. Δηλαδή μπορεί να κουνήσει τα χέρια, μπορεί να κουνήσει τα πόδια, μπορεί στο κεφάλι. Οι μαριονέτες που φτιάχνουμε εμείς ανοιγοκλίνουν στόμα, ανοιγοκλίνουν μάτια. Είναι σαν μικρά ανθρωπάκια. Δυστυχώς η τηλεόραση μας δίνει χρόνια τώρα, μας βομβαρδίζει χρόνια τώρα με αξίες οι οποίες δεν μας δίνουν την πραγματική ευτυχία. Μας βομβαρδίζουν με πεποιθήσεις οι οποίες πιστεύουμε ότι θα μας κάνουν ευτυχισμένους. Δηλαδή βλέπεις, ας πούμε τώρα για παράδειγμα, ότι λένε στα παιδιά ότι άμα πας στο Fame Story, γίνεσαι διάσημος, έλυσες τα προβλήματά σου, τελείωσε. Η πραγματική ευτυχία βρίσκεται στα απλά πράγματα. Ο Μπαλού, που είναι ένας τρελός αρκούδος, είναι πάρα πολύ ευτυχισμένος στη ζούγκλα, γιατί χρησιμοποιεί μόνο τα απλά πράγματα. Η τεχνολογία δεν είναι κακή ούτε δαίμονας. Όλα τα πράγματα έχουν την καλή και την κακή τους χρήση. Λοιπόν, η τεχνολογία έχει βοηθήσει πάρα πολύ την ανθρωπότητα. Και εγώ τη χρησιμοποιώ την τεχνολογία και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Μου έχει λύσει τα χέρια σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Αυτό που λέω όμως είναι ότι θα πρέπει να προσέχουμε πώς χρησιμοποιούμε την τεχνολογία. Δηλαδή η τηλεόραση για παράδειγμα, έτσι, που κακά τα ψέματα είναι μέσα σε όλα τα σπίτια και όλοι μας έχουμε αφήσει τα παιδιά μας να βλέπουν τηλεόραση. Και εγώ το κάνω αυτό. Λοιπόν, θέλει μεγάλη προσοχή στο τι. Τα περισσότερα θέατρα μαριονέτας είναι παραστάσεις για μεγάλους. Εκεί ήταν η ερώτηση που ήθελα να κάνω. Θα φτάσουμε. Οπότε δεν χρειάζεται. Όπερα, ας πούμε. Έτσι, και πάρα πολλές φορές έχει στην Ελλάδα, ας πούμε, καταξιωμένοι οι μαριονετίστες, σε Σάλσμπουργκ, του Σολ, τον Αυστριακό του Σολ, οι οποίοι παίζουν, ας πούμε, όπερα. Τον Τζοπάνι, που έχουν παίξει για μεγάλους. Έτσι, δεν πάνε παιδιά να παρακολουθούν στο εξωτερικό τις παραστάσεις της μαριονέτας. Εδώ στην Ελλάδα είναι αλήθεια ότι η μαριονέτα έχει κάπως μπερδευτεί με τη γαντόκουκλα, με το κουκλοθέατρο. Δηλαδή, όταν λες μαριονέτα, νομίζω όλος είναι τη γαντόκουκλα και εκεί υπάρχει μια παρεξήγηση και δεν μπορούν να ξεχωρίσουν τη μαριονέτα από τη γαντόκουκλα. Αλλά η μαριονέτα, σαν τέχνη, είναι και για μεγάλους, είναι και για παιδιά. Είναι μια πολύ δύσκολη τέχνη και για να φτιάξει κάποιος ένα έργο, μια παράσταση μαριονέτας, θέλει πάρα πολύ χρόνο και πάρα πολύ κόπο. Μια μαριονέτα για να τη φτιάξω εγώ θέλω 15 μέρες. Για να φτιάξω μία μαριονέτα. Λοιπόν, όταν φτιάχνουμε ένα έργο, θέλω 3 μήνες στο εργαστήριο να φτιάξω όλη την παράσταση.
Λοιπόν, είναι κάτι πολύ δύσκολο και σαφέστατα δεν είναι κάτι απλό και ευτελές. Έχω γυρίσει την Ευρώπη με φεστιβάλ μαριονέτας και μάλιστα στο φεστιβάλ της Πράγας το 2000 είχαμε πάρει και βραβείο κατασκευής της μαριονέτας. Έχω δει ότι αν μη τι άλλο δεν είναι καλύτερο σε θέμα τεχνικής, της κίνησης της μαριονέτας και κατασκευής. Κατασκευής πήρα και το πρώτο βραβείο. Δηλαδή εμείς. Πότε έγινε αυτό, Θανάση? Το 2000. Στην Πράγα. Και μάλιστα η Πράγα ήταν και η πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης και μάλιστα η Ελλάδα δεν ήταν οικονομικά σε κρίση και παρόλα αυτά από τα 30 θέατρα από όλο τον κόσμο ένα θέατρο μόνο πήγε με δικά του έξοδα. Ποιο ήταν αυτό? Αυτό δηλαδή για να δούμε τι είναι πολιτισμός. Θα το πω και πολύ γρήγορα. Το θέατρο του Σολ μόλις είχε φτιάξει τότε το 2000 το θέατρο στη Βιέννη. Αυτά τα δύο παιδιά του Σολ είναι ένα ζευγάρι τα οποία δουλεύουν στο θέατρο του Σάλτσμπουργκ για πάρα πολλά χρόνια. Και αποφασίσανε ότι πλέον έχουν τη δύναμη και τη δυνατότητα να φτιάξουν το δικό τους θέατρο. Πήγανε λοιπόν στο Δήμο της Βιέννης και είπαν: έχουμε δουλέψει στο θέατρο του Σάλτσμπουργκ τόσα χρόνια. Έχουμε την εμπειρία και μπορούμε να φτιάξουμε ένα θέατρο στη Βιέννη. Και τους είπε πολύ απλά ο Δήμαρχος: βεβαίως, μιλήστε με το Υπουργείο Πολιτισμού, εμείς θα σας δώσουμε το χώρο. Μιλήσαμε με το Υπουργείο Πολιτισμού, τους είπε το Υπουργείο Πολιτισμού: βεβαίως, έχετε τις δυνατότητες σύμφωνα με το βιογραφικό σας, έχετε το κτίριο, σας δίνουμε την επιχορήγηση για να μπορέσετε να φτιάξετε το θέατρο. Το οποίο θα το εκμεταλλεύονται οικονομικά οι ίδιοι. Ούτε το Δήμος της Βιέννης, ούτε το Υπουργείο Πολιτισμού της Αυστρίας είχε καμία απέτηση χρηματική. Η μόνη απέτηση που είχε το Υπουργείο της Αυστρίας ήταν ότι ήταν υποχρεωμένοι για τα επόμενα 5 χρόνια να πηγαίνουν σε τουλάχιστον 2 φεστιβάλ ανά τον κόσμο μαριονέτας. Όχι με δικά τους έξοδα, με έξοδα του κράτους. Απίστευτο. Έτσι. Λοιπόν, ήταν υποχρέωσή τους αυτή. Αλλά αυτό όμως τι δείχνει? Δείχνει πολιτισμό. Σου λέει: εγώ σου φτιάχνω το θέατρο, αλλά θα πας να δείξεις τον πολιτισμό και στους άλλους. Ότι έχουμε πολιτισμό σαν Αυστρία. Εμείς λοιπόν λέμε στους ξένους: ελάτε να δείτε τον πολιτισμό που είχαμε πριν 2.000 χρόνια. Αλλά φέτος, παιδιά, δεν έχουμε τίποτα να σας δείξουμε από πολιτισμό. Τι έχουμε κάνει εμείς φέτος? Αυτό τους λέμε. Δηλαδή ότι έχουμε σαν χώρα πολιτισμό που ήταν πριν από 2.500 χρόνια. Πολιτισμό τώρα δεν έχουμε. Λεφτά να πάμε να σας δείξουμε. Αυτή η όλη υπόθεση θα μπορούσε αυτή η νοοτροπία δεν είναι νοοτροπία κρίσης. Αυτή η νοοτροπία είναι νοοτροπία 20 και χρόνων. Λοιπόν, είναι μια τέχνη λοιπόν η μαριονέτα η οποία υπήρξε στην Ελλάδα πριν από 2.500 χρόνια. Με την ονομασία γάλματα νευρόσπαστα. Και μάλιστα παρομοιάζαν τους θεούς με καλλιτέχνες που κινούσαν τα νήματα της ζωής των ανθρώπων σύμφωνα με τα πάθη τους. Τους παίζανε στα δάχτυλα με κλωστές τους ανθρώπους οι θεοί του Ολύμπου. Είναι αρχαία τέχνη η τέχνη της μαριονέτας. Αργότερα με την κατάκτηση των Ρωμαίων πήγε στην Ιταλία και από εκεί στην Γαλλία όπου πήρε τη λέξη μαριονέτα. Γιατί υπήρχαν πολλές ονομασίες για αυτή και καθιερώθηκε σαν μαριονέτα. Σαν να είμαι εγώ ηθοποιός. Δηλαδή παίζω εκείνη, τη μεταδίδω εκείνη την ώρα την κίνηση που θα έκανα αν ήμουν ηθοποιός. Τη μεταδίδω μέσα από την κούκλα. Ναι. Και εκείνη την ώρα πραγματικά παίζω την παράσταση. Δεν κάνω απλά τις κινήσεις μηχανικά. Εκείνη την ώρα δημιουργώ. Δηλαδή και σε πολλές παραστάσεις κάνω και καινούργιες κινήσεις γιατί μου βγαίνει εκείνη την ώρα. Και η κίνηση στη μαριονέτα, επειδή έχει κίνηση στα πόδια, μπορεί να μεταδώσει συναισθήματα. Δηλαδή όταν θα έχω στα χέρια μου έναν ήρωα που είναι παιδί στη σκηνή, θα μπει τρέχοντας, πηδώντας, χαρούμενα. Όταν θα έχεις ένα γέρο, θα μπει με το κεφάλι σκυφτό, αργό περπάτημα, αργό βήμα. Δηλαδή κάθε μαριονέτα έχει τη δική της κίνηση. Ακόμη και τα ζώα, ας πούμε, έχουν άλλη κίνηση. Και εκείνη την ώρα, ας πούμε, μεταδίδεις την κίνηση που θέλεις εσύ. Και αυτό είναι το εντυπωσιακό στο μυαλό. Και δεν είναι ποτέ το ίδιο. Δηλαδή, αναλόγως και με τα κέφια που έχουμε την ημέρα που παίζουμε την παράσταση, κάνεις και άλλη κίνηση. Αυτό είναι και το ωραίο. Μπορούμε να έρθουμε και στο χώρο του σχολείου. Έχουμε δηλαδή 3 θέατρα με 3 διαφορετικές διαστάσεις για να μπορεί να μπει σε οποιοδήποτε χώρο, είτε μεγάλο σχολείο είτε μικρό σχολείο. Όπου εκεί μπορούμε να παίξουμε τα έργα Ο Αλαντίν και το Μαγικό Λιχνάρι, Πινόκιο και Μόγλης. Αλλά και τον Πίτερ Παν μπορούμε να τον μεταφέρουμε και στο χώρο του σχολείου. Δεν είναι αποκλειστικά μόνο στο μόνιμο θέατρο. Όπου εκεί στο χώρο του σχολείου κάνουμε το κομμάτι του σεμιναρίου που αναφέρουμε για την ιστορία της μαριονέτας και πώς κινείται η μαριονέτα με τις κλωστές. Δείχνουμε στα παιδιά πώς κινείται η μαριονέτα με τις κλωστές και την παράσταση. Πολύ ωραία. Λείπει το εργαστήριο και το μουσείο. Τους μιλάτε, κάνετε δηλαδή μια εισαγωγή, και μετά ακολουθεί η παράσταση. Πώς είναι η μαριονέτα, πώς κινείται με τις κλωστές.
Παρόλα αυτά όμως, εγώ βλέπω την κρίση και σαν μια ευκαιρία. Ευκαιρία για όλους μας να αλλάξουμε αυτά που είχαμε για αξίες στη ζωή μας και να δούμε ποιες είναι οι πραγματικές αξίες. Να γυρίσουμε λίγο πίσω στον χρόνο και να δούμε ότι μπορούσαμε να ζήσουμε και χωρίς την τηλεόραση, μπορέσαμε και ζήσαμε χωρίς τα αυτοκίνητα, μπορέσαμε και ζήσαμε χωρίς τα σπίτια, τα εξοπλισμένα, τα αυτά, πολύ ευτυχισμένα. Δηλαδή, αν θυμηθούμε λίγο τα παιδικά μας χρόνια, όλοι εμείς οι μεγάλοι, γιατί αν προσέξουμε τα παιδιά δεν είναι δυστυχισμένοι. Τα πρόσωπα των παιδιών δεν καταλαβαίνουν από κρίση, δεν καταλαβαίνουν από οικονομικές δυσκολίες, δεν καταλαβαίνουν από αυτά. Και επειδή έχω και ένα παιδί, ένα αγοράκι 6 χρονών, έχω παρατηρήσει ότι τα παιχνίδια που κάθε Χριστούγεννα, γιορτές κλπ. Τον βομβαρδίζουν, δεν του κάνουν αίσθηση. Δηλαδή, είναι 6 χρονών και του φέρνουν ένα super duper wow παιχνίδι. Θα παίξει 5 λεπτά με αυτό και μετά τέλος του παιχνιδιού, αφού θα μείνει και αυτό μέσα στο δωμάτιο αχρησιμοποιητό και μπορεί να παίξει με ένα ξύλο που θα βρει απέναντι στο πάρκο μισή ώρα. Ακριβώς. Λοιπόν, άρα το παιδί για να είναι ευτυχισμένο δεν χρειάζεται το super duper wow ακριβό παιχνίδι. Μπορεί να είναι ευτυχισμένο και με ένα ξύλο στο πάρκο, αρκεί να το πας στο πάρκο όμως. Δηλαδή πόσο απλό είναι να κάνεις ένα παιδί ευτυχισμένο, το οποίο θα γίνεις και εσύ ευτυχισμένος. Εάν πάρεις το παιδί λοιπόν και πας στο πάρκο και παίξεις μαζί με το παιδί, θα ξεχάσεις τα οικονομικά προβλήματα. Εάν του πάρεις ένα ακριβό παιχνίδι, το κλείσεις στο δωμάτιό του, να παίξει το παιδί με το πλούσιο παιχνίδι του και να δεις εσύ την τηλεόραση, θα σε βομβαρδίζουν συνέχεια με τα προβλήματα που έχεις. Άρα κανείς από τους δύο δεν θα είναι πραγματικά ευτυχισμένος. Πόσο απλή λοιπόν είναι η ευτυχία ενός μεγάλου και ενός παιδιού? Το κόστος? 50 λεπτά για να πάρεις και ένα μπουκαλάκι νερό στο πάρκο να μην διψάσεις. Άρα λοιπόν η πραγματική ευτυχία δεν βρίσκεται στην οικονομική κρίση. Οι πεποιθήσεις που έχουμε εμείς σαν άνθρωποι ότι θα γίνουμε ευτυχισμένοι με όλα αυτά που έχουμε, μας κάνει να είμαστε δυστυχισμένοι. Και δυστυχισμένοι είμαστε γιατί ξαφνικά όλα αυτά που είχαμε τόσα χρόνια είμαστε αναγκασμένοι να τα χάσουμε. Αλλά αν ηρεμήσουμε λίγο και δούμε ότι μπορούμε να ζήσουμε ευτυχισμένοι και χωρίς αυτά που χάνουμε, πιστεύω ότι θα αρχίσουμε να ζούμε μια καινούργια ζωή. Θα αναθεωρήσουμε κάποια πράγματα. Θα αναθεωρήσουμε κάποια πράγματα. Θα ζήσουμε μια πιο απλή, πιο ευτυχισμένη ζωή. Δεν θα κυνηγάμε φαντάσματα. Και αυτό θα είναι καλύτερο για όλη την κοινωνία. Γιατί μετά θα αρχίσει να παίρνει μπάλα. Εγώ που συζητάω όλο αυτό το διάστημα με πολλούς ανθρώπους, ξαφνικά έχουμε αρχίσει να αναθεωρούμε πάρα πολύ όλα αυτά που είχαμε σαν αξίες. Και το βλέπω στις συζητήσεις που κάνουμε με τους ανθρώπους. Αυτό για μένα δίνει μεγάλο κουράγιο και πολλές ελπίδες για το γιο μου που θα μεγαλώσει. Δηλαδή έχω την αίσθηση ότι θα μεγαλώσει ένα καλύτερο κόσμο από αυτόν που πήγαμε να του φτιάξουμε εμείς, και η κρίση μας βοηθάει σε αυτό η κρίση, τα παιδιά μας να ζήσουν σε ένα καλύτερο, πιο ευτυχισμένο κόσμο από αυτό που πηγαίναμε να του φτιάξουμε εμείς. Και βάζω και τον εαυτό μου μέσα, δεν είμαι εκτός κοινωνίας εγώ. Στην ίδια κοινωνία ζούσαμε και εγώ είχα όλα αυτά τα αγαθά, τηλεοράσεις, αυτοκίνητα, και ήθελα και να πάω και διακοπές εκεί, να πάρω και το άλλο αυτοκίνητο, να πάρω και το άλλο, να πάρω και το άλλο. Είχα μπει και εγώ μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Γιατί και η τεχνολογία μου βομβαρδίζει τα τελευταία 10 χρόνια με όλα αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, άρα με αναγκάζει η κρίση να κουνήσω λίγο το κεφάλι μου και να πω δεν τα χρειάζομαι αυτά, πρέπει να βρω άλλο τρόπο να είμαι ευτυχισμένος, και ο τρόπος που θα βρω να είμαι ευτυχισμένος είναι και ο πιο καλός. Η ευχή που έχω να σας δώσω είναι να παραμείνετε όσο είναι ο αρκούδος, με το ίδιο κέφι και την ίδια αγάπη σε αυτό που κάνετε. Και όλα τα άλλα θα έρθουν μόνα τους. Δηλαδή, εγώ το πιστεύω αυτό, γιατί σας βλέπω τώρα έτσι με την κέφι, το έχετε ξεκινήσει και τόση αγάπη. Αν παραμείνει έτσι και στο μέλλον, όλα τα άλλα θα έρθουν από μόνα τους. Ευχαριστούμε. Γεια σας παιδιά, και να θυμάστε, άνθρωποι και φύση είναι ένα. Γι' αυτό να τη σέβεστε και να την προσέχετε σαν τα μάτια σας. Γεια σας παιδιά! Γεια σας!